Καλό μεσημέρι. Γεια σας κύριε Βούλγαρη, σε εσάς και στους ακροατές σας. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα, διαφημίζουν δωρεάν εκεί το κόμμα αυτό, τι γίνεται τώρα, γιατί έτσι τόσος ντόρος, πού έχουν γίνει τα λάθη και φτάσαμε εδώ που φτάσαμε? Κύριε Βούλγαρη, το βασικό είναι η πρόταση του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας, ότι ο λαός πρέπει να απομονώσει τους ναζί εγκληματίες σε κάθε γειτονιά και χώρο δουλειάς. Εμείς είχαμε τονίσει και στην πρώτη τροπολογία που είχε καταθέσει η κυβέρνηση. Τότε είχαμε πει ότι βάζουν επικίνδυνες γενικεύσεις και προϋποθέσεις για να συμμετάσχουν γενικά τα κόμματα στις εκλογές και όχι οι ναζί εγκληματίες μέσω αυτών των μορφωμάτων ή κομμάτων, όπως θέλει να τους πει ο κάθε ένας. Και αν θέλετε, ότι μέσα από αυτές τις τροπολογίες προσφέρονταν περισσότερος χώρος για να στεγαστεί και η απαράδεκτη θεωρία των δύο άκρων. Δηλαδή η εξίσωση φασισμού και κομμουνισμού, που εξάλλου είναι και επίσημη πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτός ήταν και ο λόγος που εμείς τότε το καταψηφίσαμε. Έρχεται η σημερινή συμπληρωματική τροπολογία και διαφημίζεται από την κυβέρνηση τι λέει, ότι τάχα κλείνει το παράθυρο για τη συμμετοχή του ναζιστικού μορφώματος στις εκλογές. Αυτό λέει η κυβέρνηση. Η άποψη, όχι η άποψη, η πραγματικότητα είναι ότι η βασική αλλαγή που εισάγει σε σχέση με τον πρώτο είναι ότι η απόφαση για τη συμμετοχή όχι θα παίρνεται από την ολομέλεια του αρμόδιου Α1 τμήματος του Άρου Πάγου και όχι από πενταμελή επιτροπή όπως ήταν. Όμως αυτές οι θέσεις δεν ακουμπούν σε καμιά περίπτωση τον πυρήνα της αντιδραστικής ρύθμισης που, ξαναείπα πριν από λίγο, ότι βάζει επικίνδυνες γενικεύσεις. Δηλαδή τα πολιτικά κόμματα θα περνούν από έλεγχο για το αν η οργάνωση και η δράση τους εξυπηρετούν, λέει, την ελεύθερη λειτουργία του δημοκρατικού πολίτη. Αύριο, ας πούμε, μπορεί κάποιος να πει ότι το κουκουέ, παιδιά, αυτό, άρα έξω. Κοιτάξτε, είναι, θα σας φέρω ένα πολύ, πολύ σύντομο ένα παράδειγμα. Βάλσαμο Συρίγος, συνδικαλιστής και μέλος του Κομμουνιστικού Κόμματος, του έχουν φορτώσει το μισό ποινικό κώδικα. Γιατί μπήκε μπροστάρι στον αγώνα του κόμματός μας να αποτραπούν οι πληστηριασμοί στην πρώτη κατοικία από μουτζωμένους ανθρώπους. Αυτόν λοιπόν τον άνθρωπο μπορεί ένας νομοθέτης να τον επικαλεστεί και να πει συμμετέχει στο Κομμουνιστικό Κόμμα. Αυτό ό,τι προβλέπει ο νόμος. Γι' αυτό λοιπόν εμείς λέμε ότι αυτά είναι κερκόπορτες για να μπουν και ακόμη στον έλεγχο στο εσωτερικό των κομμάτων. Εκείνο όμως που σε κάθε περίπτωση εμείς πρέπει να κρατήσουμε είναι ότι η ναζιστική ιδεολογία και δράση δεν αντιμετωπίζονται με τέτοιου είδους ρυθμίσεις. Αντιμετωπίζεται από το λαό και την νεολαία μέσα από την οργανωμένη πάλι στις γειτονιές, στους χώρους δουλειάς, στα σχολεία, στα πανεπιστήμια. Αυτό πρέπει να κρατήσουμε. Ξέρετε, αν επιβεβαιώνεται. Κύριε Παπαναστάση, εγώ έχω πει το εξής και το λέω συχνά πυκνά, διορθώστε με αν κάνω λάθος, αλλά είναι η άποψή μου. Λέω το εξής, ότι πολλοί λένε ότι αντισυστημικά και να ψηφίσουν αντισυστημικά και όλα αυτά τα μορφώματα, τέλος πάντων, τους ακροδεξιούς, έτσι, που ζητούν ψήφο με τη βάστηκα στο τατουάζ στο χέρι. Έχω πει το εξής λοιπόν, ότι ακόμα και πολιτικά να τους δεις, εκτός το ότι ο Χίτλερ τον στήριξαν οι βιομηχανοί στη Γερμανία, ας πούμε στην ναυπηγοεπισκευαστική, τι πήγαιναν και έκαναν εκεί, ήθελαν να διώξουν το πάμε. Γιατί ζητούσε βαρέα ανθυγιεινά, κυριακάτικα, νυχτερινά, αργίες, συμβάσεις κτλ. Ποιους ωφελούν? Πού στη Βουλή μέσα καταψήφισαν κάτι που αφορούσε βιομήχανους εφοπλιστές? Ακριβώς. Δηλαδή και πολιτικά να το δει κάποιος. Να αφήσουμε το άλλο το κομμάτι απ' έξω. Και πολιτικά να το δει. Πού ήρθαν αυτοί οι άνθρωποι να ψηφίσουν κάτι για τον ελληνικό λαό? Δεν ξέρω αν κάνω λάθος. Όχι, αλλά, όχι, απολύτως σωστά τα βάζετε. Έτσι, δηλαδή να διώξουμε αυτούς που ζητάν αξιοπρέπειη ζωή με 1500 με 2000 ευρώ που κουβαλάνε 7 μέτρες λαμαρίνες, γιατί έχω φίλο που κουβαλάει 7 μέτρη λαμαρίνα σκυφτός. Να μην πάρει αυτός ο άνθρωπος 1500 και 2000 και να είναι 700 ευρώ το μηνιάτικο για να κάνουν δουλειά οι Έλληνες εφοπλιστές. Ακριβώς. Αυτό είναι πολιτικό επιχείρημα που πρέπει κάποιος να πάει το ψηφίσει. Κοιτάξτε, βεβαίως, και αυτό φέρατε δύο παραδείγματα τα οποία είναι χαρακτηριστικότατα. Τον ρόλο που παίξαν να τσακίσουν τα αιτήματα, τα ελάχιστα αιτήματα των εργατών στην ναυπηγοεπισκευαστική ζώνη στο Πέραμα. Αποδεικνύουν όλα αυτά ότι η Χρυσή Αυγή
Και το λέω αυτό γιατί μέσω από τον ψευδεπίγραφο τίτλο που φορτώνουν της αντισυστημικότητας εγκλωβίζει πάρα πολύ νέο κόσμο. Πρέπει να γίνει αντιληπτό ότι η Χρυσή Αυγή και όλα τα φασιστικά μορφώματα είναι, έχουν δεσμούς αίματος με το ίδιο το αστικό κράτος, με τους κρατικούς μηχανισμούς. Και είναι όχι απλά συστημικά κόμματα, συστημικότατα. Είναι σάρκα από τη σάρκα του συστήματος και ένα παράδειγμα πάρα πολύ πετυχημένο το φέρατε κι εσείς. Δεν υπάρχει άλλη λύση παρά μόνο... Δεν φταίει όμως και το σχολείο, κύριε Παπαναστάση, τώρα αυτό δεν φταίει και η εκπαίδευση. Δηλαδή ξέρουν τα παιδιά τι γίνεται. Δηλαδή φτάνει νέο έχουμε παιδί καταγγείλει. Τώρα... Δεν πρέπει εμείς αυτό το πράγμα να γίνεται στο σχολείο. Και το σπίτι και πολλοί άλλοι παράγοντες. Και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Και η προπαγάνδα που γίνεται προβάλλοντας τις θέσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία είναι επίσημη θεωρία της. Ναι. Ο αντικομουνισμός, όπου υπάρχει αντικομουνισμός, μπαίνει μέσα ο ναζισμός, ο φασισμός, είναι η μόνη οργανωμένη δύναμη που μπορεί να σταθεί απέναντι σε αυτά τα μορφώματα. Ας κοιτάξουμε τι γίνεται στις βαλτικές χώρες. Ας δούμε ότι η επίσημη πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι η θέση στο περιθώριο των κομμουνιστικών κομμάτων, για να μην το γενικεύσω και πω ότι είναι η απαγόρευση των κομμουνιστικών κομμάτων, είναι η ενοχοποίηση συμβόλων, είναι κατάργηση μνημείων που προσδιορίζουν την ιστορία των λαών εναντίον του ναζισμού και αντικατάστασή τους με ναζιστικά μνημεία. Ευτυχώς εδώ στη χώρα μας είναι καταγεγραμμένο στη λαϊκή συνείδηση και μνήμη ο αγώνας που έδωσε το λαϊκό κίνημα απέναντι σε αυτούς. Και κρατάμε πραγματικά μετερίζια, μπροστά είναι το Κομμουνιστικό Κόμμα και είμαστε περήφανοι γι' αυτό. Τώρα για να τους αφήσουμε αυτούς, γιατί τους κάνουμε τζάμπα διαφήμιση, έστω και αρνητική διαφήμιση είναι. Βλέπουμε τώρα προεκλογικά όλα τα κόμματα και η Νέα Δημοκρατία να ζητά αυτοδυναμία, ο κ. Μητσοτάκης να λέει για το νερό, ο ΣΥΡΙΖΑ λέει αυτά που λέει. Πώς βλέπετε να προχωράμε και με την πόλωση και το ΠΑΣΟΚ που λέει να συνεργαστούμε ή όχι, τι να γίνεται, πώς το βλέπετε να εξελίσσεται όλο, δηλαδή ακούγοντας και τα προγράμματα της προτάσεις των άλλων κομμάτων? Παρακολουθούμε πολύ στενά αυτές τις εξελίξεις και αν θέλετε τις αποκαλύπτουμε σε πολλές περιπτώσεις και έχουμε και θέσεις. Υπάρχει ένα δεδομένο ότι την επόμενη μέρα των εκλογών θα υπάρχει πάλι μία αντιλαϊκή κυβέρνηση. Είτε είναι αυτοδύναμη, που δεν φαίνεται να μπορεί να συμβεί αυτό, είτε είναι μέσω συνεργασιών κομμάτων. Και δεν το λέμε, αν θέλετε, μέσα από μία έτσι διάθεση απαξίωσης της προοδευτικότητας που εκφράζει ο ΣΥΡΙΖΑ, για παράδειγμα, ή της φιλολαϊκότητας, την οποία λέει η Νέα Δημοκρατία, η φιλολαϊκότητα της κυβέρνησης αυτή τη στιγμή, φαίνεται από το τσάκισμα καταρχάς των λαϊκών εισοδημάτων. Ναι. Όσα πας και να δώσει, όσα καλά, αυτόν τον ευτελισμό της αξιοπρέπειας των ανθρώπων και να δώσουν, το μηνιάτικο φτάνει μέχρι τις 10 του μήνα. Άρα η επόμενη μέρα θα είναι δύσκολη. Θα είναι πάλι ενταγμένη μέσα στις αντιλαϊκές ρυθμίσεις που θα φέρει κάθε κυβέρνηση. Όσα δούμε την προοδευτικότητα όμως που επικαλείται και ο ΣΥΡΙΖΑ. Mm-hmm. Πώς τεκμηριώνεται. Τεκμηριώνεται μήπως με την υποψηφιότητα του κυβερνητικού εκπροσώπου της Καραμαλή, του κυρίου Ευάγγελου Αντωναρού, μήπως με τη στήριξη άλλων μπουμπουκιών, επιτρέψτε μου την έκφραση, για τις δημοτικές εκλογές, όπως για παράδειγμα του επί σειρά ετών εκλεκτού της Νέας Δημοκρατίας, του κυρίου Παχατουρίδη, οι οποίοι θα σταθούν δίπλα σε άλλες μεταγραφές, του κυρίου Τζουμάκα, του κυρίου Κουρουμπλή, του κυρίου Ραγκούση στο ΣΥΡΙΖΑ από το ΠΑΣΟΚ, ή αν θέλετε την υποψηφιότητα που ήταν η αιτία να αποχωρήσει και η Αγαθοπούλου, η νύμτε βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, του κυρίου Τονικίδη, στο Κιλκής. Τι δείχνουν αυτά? Αυτά δείχνουν μια πραγματική όσμωση, πραγματική όσμωση και σε πρόσωπα η οποία ήδη έχει επέλθει στην πολιτική. Το 50% των νομοθετημάτων της κυβέρνησης, στην κυβέρνηση στην τετραετία μας πέρασε, την έχει ψηφίσει ο ΣΥΡΙΖΑ. Το 70% το ΠΑΣΟΚ. Πού είναι λοιπόν το πρόβλημα να σμίξουν όλοι αυτοί? Είναι, και το λέμε ξεχωριστά, αυτά τα οποία κουκορομαχίες οι οποίες βρίσκονται σε εξέλιξη, ποιος θα εγκλωβίσει περισσότερο κόσμο να τον οδηγήσει τελικά
στην στήριξη, την μετεκλογική στήριξη αυτών των κομμάτων που τίποτε καλό η πολιτική τους δεν προϊονίζει για το λαό. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Η μόνη πραγματική αντιπολίτευση βέβαια που μπορεί να υπάρξει σε αυτή είναι μόνο η στήριξη του Κομμουνιστικού Κόμματος και είμαστε πραγματικά χαρούμενοι, γιατί τα μηνύματα που έρχονται από όλη την Ελλάδα είναι ότι ο κόσμος αντιλαμβάνεται την πολιτική μας, στηρίζει την πολιτική μας, αυξάνεται σημαντικά η δύναμή μας και θέλουμε να πιστεύουμε ότι την επόμενη μέρα των εκλογών θα υπάρχει μια πιο δυνατή αντιπολίτευση και πιο αποτελεσματική από αυτή που υπήρχε μέχρι τώρα. Το άνοιγμα του Κουκουέ πώς πηγαίνει, δηλαδή, εντάξει, έχω μάθει για την Γκούνεβα, νομίζω ο Μιλιός, αν δεν κάνω λάθος, ο καθηγητής που ήταν στο ΣΥΡΙΖΑ. Πώς πηγαίνει, δεν ξέρω, δεν έχω καλή ενημέρωση σε αυτό. Δηλαδή, από στελέχη έρχεται κόσμος αυτό το άνοιγμα. Είναι ένα κομμάτι το οποίο δείχνει και αυτό και από την κυρία Γκούνα και από την κυρία Κούνεβα και από τους άλλους αν θέλετε επώνυμους να πω έτσι, οι οποίοι συνεργάζονται γιατί τα άμεσα ενημέρωση αυτούς που έχουν την αναγνωρισιμότητα κυρίως γι' αυτό και την αναγνωρισιμότητα εκείνο όμως πραγματικά και θα μου επιτρέψετε να ξανά επανέλθω είναι το άνοιγμα του Κουκουέ που κάνει στον λαό το οποίο φάνηκε και στις κινητοποιήσεις για το προδιαγεγραμμένο έγκλημα των τεμπών. Ναι. Φάνηκε το άνοιγμα του Κουκουέ και στις πανεπιστημιακές σχολές που βγήκε πρώτη πανσπουδαστική σε λίγο. Έχουμε πριν τις εκλογές, ξανά τις φοιτητικές εκλογές και είμαστε σίγουροι ότι αυτό το άνοιγμα που έγινε θα δυναμώσει και άλλο. Αυτά είναι τα ανοίγματα που δίνουν, αν θέλετε, δύναμη στον αγώνα της καθημερινότητας για να στηρίξουμε τις λαϊκές ανάγκες. Όχι όπως τις στηρίζει η κυβέρνηση τσακίζοντάς τες, αλλά μαζί με τον λαό να αγωνιστούμε να έρθει μια καλύτερη μέρα. Μάλιστα. Κύριε Παπαναστάση, να σας ευχαριστήσω πολύ. Εύχομαι καλή επιτυχία. Το Λακαρνανία, έτσι. Και το Λακαρνανία. Και εκεί πέρα πηγαίνουμε πολύ καλά και πραγματικά και οι κάτοικοι της Λακαρνανίας, του πιο φτωχού νομού της Ελλάδας, που όμως είναι ο πιο πρικισμένος σε φυσικούς πόρους, αντιλαμβάνονται τις θέσεις του Κομμουνιστικού Κόμματος και είμαστε αισιόδοξοι ότι θα πάμε πολύ καλά. Έχει αρνιά Πόρσε εκεί που λέει ο Άδωνης. Ναι, είναι και αυτό. Γιατί για τα καπνά τους πλήρωναν για να μην πάνε στο χωράφι, από όσο ξέρω, έτσι. Ακριβώς, είναι τα πιο έφορα εδάφη, με τα περισσότερα νερά στην Ελλάδα, δύο τεράστια ποτάμια και 7 φυσικές λίμνες και το 70% των καλλιεργούμενων εκτάσεων είναι απότιστες, είναι ξερικές όπως λένε οι αγρότες. Ναι. Αυτό είναι η τραγωδία και η εικόνα και της αγροτικής πολιτικής και της κτηνοτροφικής αυτής της κυβέρνησης. Θα τα πούμε κάποια άλλη στιγμή, ειδικά για την Λακαρνανία. Να μας πείτε τα προβλήματα που έχει η περιοχή εκεί. Βεβαίως, βεβαίως. Να είστε καλά. Καλό μεσημέρι.